Γεια σου, Φρεντζερίκο. Πώς είναι το δεφόλου. Very nice. Thank you, Sir Rick. Sir Rick. Η μακιά είναι το πιο ακριβό άθλημα. Η μακιά τα έχω στα κιλεζάντα. Πληρώνονται. Τι είναι λεζάντα, Σε πέντε είμαι εκεί. Στην αρχή έκανα να το φορά, ψήστε και μάγκες. Τώρα βλέπω τι είναι. Όπως παλιά, σαν κόλλος. Με πέντε, σαν κόλλος είναι. Τριγωνικό είναι το κέρμα, έτσι πάει. Ξέρει, μπορώ. Έτσι πάει μάγκες. Thank you, Χριστάρα. Thank you που έγινα μέλος ο Σάρα Ρικ. Describe it. It is real. One thought leads to more thoughts. Layer by layer. Thank you, Μάνο, έγινε. Το ποιο έγινε. Λοιπόν, έγινε μέλος. Τι κάνεις ρε Χριστάρα, τι κάνεις ρε φίλα. Μπόστερ, thank you for the follow. Σεαρίκ, thank you for the follow. Μα εγώ πώς έστειλες. Τρελιά. Αρέσει που στείλες τέτοια είναι. Πόσα είναι. Είναι τόσα 10. Εντάξει και ωραίο ρυθμό, αλλά λέει μαλακίζα.